Καλώς ήρθατε στην σημερινή παρουσίαση του βιβλίου «Τι συναίσθημα θα φάμε σήμερα». Ένας οδηγός διατροφικής αυτοφροντίδας με συγγραφέα την ψυχολόγο Νικολίνα Δανιλίδου. Και αφού με έχρισαν εμένα ως διαχειριστή αυτού του πάνελ, θα κάνω κάποιες ερωτήσεις και όποιοι δεν αφορούν αυτές οι ερωτήσεις δεν υπάρχει λόγος να είναι εδώ. Να συστηθώ κι εγώ, Ευάγγελος Μπανέας, διατροφολόγος, διευθυντής του Κέντρου Εκπαίδευσης Αντιμετώπισης Διατροφικών Διαταραχών, και στην παρέα μας είναι και η Νικολέτα Γιαλελάκη, επίσης ψυχολόγος, συνεργάτης του Κέντρου Εκπαίδευσης Αντιμετώπισης Διατροφικών Διαταραχών, και έχει κληθεί εδώ να βγάλει το φίδι από την τρύπα περισσότερο από μένα. Όταν βιώνεις έντονα συναισθήματα, εκτονώνεσαι στο φαγητό? Μη σηκώσετε χέρια, απαντήστε από μέσα σας. Χρησιμοποιείς το φαγητό όταν θέλεις να αποφύγεις κάτι που σε δυσκολεύει? Νιώθεις ότι δεν μπορείς να ελέγξεις την ορμή σου στη θέα ενός νόστιμου φαγητού? Αφήνω χρόνο για να απαντήσετε. Αποφεύγεις τη σωστή διατροφή γιατί φοβάσαι μη στερηθείς? Θα σας στείλω γαλαρία τα κοριτσάκια μπροστά. Νιώθεις συναισθηματικό κενό το οποίο προσπαθείς να καλύψεις με το φαγητό? Καταναλώνεις φαγητό όταν δεν μπορείς να βάλεις όρια στους άλλους? Κριτικάρεις τον εαυτό σου έντονα όταν φας παραπάνω από όσο θέλεις? Λοιπόν, αν κάποιος απάντησε έστω ένα ναι, μπορεί να μείνει. Οι υπόλοιποι μπορείτε να φύγετε γιατί δεν σας αφορά το θέμα, τα έχετε βρει με τον εαυτό σας. Λοιπόν, αν παρατηρείς ότι έχεις επίμονη ενασχόληση με την τροφή σου, ότι προσπαθείς μονίμως να χάσεις βάρος ή να αυξήσεις έντονα μυϊκή μάζα, ότι δυσκολεύεσαι να καταναλώσεις φαγητό χωρίς ενοχή και ότι βλάπτεις την σωματική σου υγεία με αφαγία ή υπερφαγία, τότε η διατροφική σου συμπεριφορά έχει σίγουρα διαταραχθεί. Η διαταραγμένη διατροφική συμπεριφορά είναι περισσότερο η περιγραφή της διαταραγμένης σχέσης με το φαγητό και όχι η διάγνωση. Τις περισσότερες φορές δεν πληρούνται απαραίτητα τα κριτήρια μιας διατροφικής διαταραχής, ωστόσο υπάρχει πιθανότητα να εξελιχθεί αργότερα σε διατροφική διαταραχή. Και σε μια κουβέντα που είχαμε πρωτήτερα σε ένα ωραίο podcast που θα ακούσετε περίπου σε 2 εβδομάδες με την Νικολίνα, είπαμε ότι η αιτία εμφάνισης μιας διατροφικής διαταραχής είναι η πρώτη στερητική δίαιτα. Δεν υπάρχει διατροφική διαταραχή αν δεν έχει προϋπάρξει μια στερητική δίαιτα. Στόχος αυτού του βιβλίου, για όσους το μελετήσετε, δεν είναι να χάσεις κιλά. Στόχος αυτού του βιβλίου είναι να μην ασχολείσαι με τα κιλά. Στόχος είναι να έχεις μια υγιή σχέση με το φαγητό και να μην το χρησιμοποιείς για συναισθηματικούς λόγους. Και φτάνοντας εδώ, έχετε διαβάσει, αγαπητή Νικολέτα, το βιβλίο της κυρίας Δανιλίδου? Ωραία. Ξεκινήστε λοιπόν να μας πείτε τις πρώτες σας εντυπώσεις και να τις μοιραστείτε μαζί μας και να απευθύνετε και τις ερωτήσεις εδώ στην συγγραφέα. Πέρα και από μένα, Νικολέτα Γιαλελάκη λέγομαι. Με πολύ χαρά έχω διαβάσει και ξαναδιαβάσει το βιβλίο της κυρίας Δανιλίδου. Μοιράζομαι μερικές σκέψεις, μερικές εικόνες που μου έμειναν από την τελευταία ανάγνωση, το τελευταίο διάστημα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με μία εικόνα, θα ήθελα να προτείνω να φανταστούμε ότι έχουμε μπροστά μας ένα κουλουράκι. Ένα αφράτο και λαχταριστό κουλουράκι. Πειράζει να το φάω? Πόσο πειράζει? Πότε πειράζει λιγότερο και πότε περισσότερο? Και τέλος πάντων ποιον πειράζει αυτό το κουλουράκι? Και αν τελικά το φάω, τι θα συμβεί, τι κακό θα με βρει? Και πώς θα είναι η ζωή μου από εδώ και πέρα μετά από αυτό το κουλουράκι? Τα παραπάνω ερωτήματα και άλλα πολλά έρχονται καταιγιστικά, καθώς το αθώο κουλουράκι μεταμορφώνεται στα μάτια μου σε ένα τέρας έτοιμο να καταδυναστεύσει το σώμα και την ψυχή μου. Το βρώμικο παιχνίδι ξεκινάει και η σκέψη που κυριαρχεί πλέον είναι ή εγώ ή αυτό. Άνηση η μάχη, καθώς αυτό που μου μοιάζει πλέον με τέρας δεν έχει μόνο αλεύρι, νερό, ζάχαρη και σουσάμι, αλλά έχει τύψεις, θυμό, κούραση και πόνο, όπως επίσης και ένα μεγάλο κενό. Μέσα στις σελίδες του βιβλίου «Τι συναίσθημα θα φάμε σήμερα», η κυρία Δανιλίδου, η συγγραφέας, ευτυχώς έρχεται να μας υπενθυμίσει το αυτονόητο. Αυτό που δυστυχώς επιμένουμε να ξεχνάμε, ότι δηλαδή το κλουράκι είναι απλώς ένα κλουράκι και τίποτε παραπάνω.
Η ώρα του γεύματος, το να καθίσουμε για φαγητό, είναι καταρχάς μια πράξη επιβίωσης. Είναι όμως και μια πράξη κοινωνικοποίησης, αλληλεπίδρασης με τους άλλους, με τους λιγότερο ή περισσότερο σημαντικούς ανθρώπους της ζωής μας, συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού μας. Θέλω να πιστεύω όλοι μας ότι τον έχουμε ψηλά στη λίστα με τους πολύ πολύ σημαντικούς ανθρώπους της ζωής μας. Ενώ τρώμε λοιπόν για να φροντίσουμε ανάγκες, κάποιες φορές η συμπεριφορά μας στο τραπέζι γίνεται επικίνδυνη έως και κακοποιητική. Τρώω τα συναισθήματά μου. Οικία φράση. Την έχουμε πολύ πιθανώς ακούσει και ίσως κάποιοι από εμάς την έχουμε ψιθυρίσει ή την έχουμε πει μέσα από τα δόντια μας. Ενώ το φυσικό είναι να τρώω την τροφή μου, ακούγοντας την πείνα και τον κορεσμό, ακούγοντας δηλαδή το σώμα μου, φαίνεται να είναι τελικά τόσο συχνό να βάζουμε μέσα στο πιάτο μας θυμό, ανησυχία, άγχος, έγνοια, κούραση, πόνο ή ακόμα και την έξαψη της χαράς. Αόρατα συστατικά ή καλά καμουφλαρισμένα, όταν έρχονται και τρυπώνουν συστηματικά μέσα στα γεύματά μας, τότε δεν τα χωνεύουμε. Μας κάθονται βαριά στο στομάχι και στο μυαλό και δημιουργούν μια ψυχοσωματική δυσπεψία. Αν αυτό που θα ακολουθήσει είναι η δίαιτα, είναι η διατροφική ή συναισθηματική δίαιτα, τότε αυτή η δυσπεψία μετατρέπεται σε έλκος, σε πληγή στην ψυχή και στο σώμα. Απαγορεύεται να το φάω αυτό, απαγορεύεται να το νιώσω αυτό. Απαγορεύσεις, καταπίεση, παγίδες και εμπόδια. Με λεπτούς και με προσεκτικούς αλλά και αποφασιστικούς χειρισμούς, σίγουροι για την αποτελεσματικότητά τους, η συγγραφέας η κυρία Δανειλίδου μας καθοδηγεί πώς να διαχειριστούμε αυτά τα εμπόδια και όχι να τα αποφύγουμε, αφού με βεβαιότητα στο επόμενο βήμα θα τα βρούμε μεγαλύτερα μπροστά μας. Οι συγγραφέας, αντίθετα από την τακτική σεφ και μαγείρων να κρύβουν εκείνο το ξεχωριστό συστατικό που κάνει τη συνταγή τους ένα νόστιμο και μυρωδάτο πιάτο, μας μοιράζεται απλόχειρα, μας μοιράζεται με ανοιχτή καρδιά την πλούσια γνώση και εμπειρία της μέσα σε αυτό το βιβλίο. Πυκνός και ωραίος ο λόγος του, θρεπτικός για τον αποστεωμένο, για τον πεινασμένο νου, ισορροπεί την επιστημονική θεωρία με την θεραπευτική πράξη και εξηγεί πως τροφή, συναισθήματα και συμπεριφορές, πρόσφατες αλλά και παλιότερες, συνδέονται και επικοινωνούν όπως τα υγρά μέσα σε δοχεία συγκοινωνούντα. Βήμα-βήμα, καθώς τα εμπόδια πάβουν να είναι εμπόδια, ανοίγει ο χώρος, φτιάχνουμε εμείς τον άνετο χώρο για την τροφή, για την κάθε τροφή, για την όποια τροφή, ακόμα και για το κουλουράκι, αλλά και για όλα όσα νιώθουμε, όμορφα και πονετικά. Δεν αποφεύγουμε τίποτα. Πέρα από τη δίαιτα λοιπόν, πέρα μακριά από τις δίαιτες, διαλέγουμε άλλες λέξεις, δυνατές που αρχίζουν από δέλτα. Διεύρυνση και διαθεσιμότητα διαρκώς και όχι με ημερομηνία λήξης ή με όρους και προϋποθέσεις. Αυτές θέλουμε τώρα και για πάντα. Ξεδίπλωμα της εμπειρίας, να παρατηρήσω δηλαδή τι είναι αυτό που τώρα ζω, να το δω, να το ακούσω, να είμαι εκεί δίπλα του, που σημαίνει να με δω, να με ακούσω, να είμαι εδώ δίπλα μου. Με περισσή φροντίδα, με συμπόνια, με τρυφερότητα, η συγγραφέας απλώνει το χέρι στον αναγνώστη και του δείχνει πώς να διαχειριστεί, πώς να εξερευνήσει τη δική του ξεχωριστή εμπειρία. Και είναι η πλευρά του υγιής, η σοφή, που τον οδήγησε, που τον κινητοποίησε να ανατρέξει στις σελίδες αυτού του βιβλίου και να αναζητήσει τη φροντίδα την ουσιαστική, τη βαθιά, για την πληγωμένη του, για την ταλαιπωρημένη του, για την πονεμένη του πλευρά. Το κουλουράκι λοιπόν δεν είναι τεπών, το κουλουράκι δεν είναι χασαπλάστ, το κουλουράκι δεν είναι καλό ή κακό, το κουλουράκι είναι απλώς ένα κουλουράκι. Ας φροντίσουμε με αγάπη με τι θα το σερβίρουμε, ας φροντίσουμε με αγάπη πώς θα το προσφέρουμε στους εκλεκτούς της καρδιάς μας. Εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ σήμερα που με τη δική σας υποστήριξη είμαι εδώ, όπως και τις εκδόσεις Βίσκος. Να σας ευχαριστήσω και εσάς που είστε εδώ σήμερα. Υπέροχα, και οι δύο το παρουσιάσατε φοβερά και υπέροχα. Για μένα ξεκάθαρα όχι πέρα από ένας οδηγός διατροφικής φροντίδας, αυτοφροντίδας όπως λέει
στον υπότιτλο, είναι ξεκάθαρα ένας οδηγός συναισθηματικής νοημοσύνης, συναισθηματικής ανάπτυξης. Αυτό ξεκάθαρα. Σωστά, γιατί ουσιαστικά μέσα από το βιβλίο αυτό κατανοούμε πως δεν τρώμε απλά το συναίσθημά μας. Είναι πολύ περισσότερο πολύπλοκο. Σημαίνει ότι χρειάζεται να μπορέσουμε να έρθουμε σε επαφή με αυτό το συναίσθημα, να μπορέσουμε να το αφουγκραστούμε σωστά και συνεπώς κατ' επέκταση να μπορέσουμε και να το ρυθμίσουμε και να μην χρησιμοποιήσουμε την τροφή για τη ρύθμιση ή για το μούδιασμα του συναισθήματος. Ωραία. Να κάνω μία ερώτηση πάνω σε αυτό. Κάποια στιγμή μέσα στο βιβλίο αναφέρεται ότι είμαστε πλάσματα που τρώμε συναισθηματικά, δεν είναι κάτι που είναι παράλογο, κάτι που είναι, απαγορεύεται να γίνεται, δεν είναι ο στόχος να μην τρώμε συναισθηματικά, γιατί είναι στη φύση μας. Έτσι, είναι στην ανθρώπινη φύση. Είναι στην ανθρώπινη φύση γιατί το φαγητό έχει μία κατευναστική επίδραση στο σώμα και στο συναίσθημα κατ' επέκταση. Το πρόβλημα είναι όμως όταν εν τέλει δημιουργώ αυτή την ψυχολογική εξάρτηση. Δηλαδή, ακούγαμε σωστά? Δηλαδή, ο μόνος τρόπος για να ρυθμίσω το συναίσθημα είναι να χρησιμοποιήσω το φαγητό. Εκεί πλέον το χρησιμοποιώ σταθερά και δημιουργώ αυτή τη μορφή, δεν είναι ακριβώς εθισμός γιατί δεν είναι οργανικό, αυτή την ψυχολογική εξάρτηση. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε να είναι ένα κριτήριο για να καταλάβω πού σταματάει το φυσιολογικό και πού ξεκινάει το προβληματικό, το μη φυσιολογικό κομμάτι της συναισθηματικής διατροφής μου. Ακριβώς. Δηλαδή, προφανώς η συχνότητα που γίνεται μια συμπεριφορά, η ένταση θα μας καθορίσει κατά πόσο αυτή η συμπεριφορά αποτελεί ένα θέμα. Και φυσικά τα ζητήματα που αφορούν την τροφή σπάνια σχετίζονται με την τροφή. Μπορεί να ξεκινούν, όπως είπε και ο κύριος Ζουμπανέας, με μια στερητική δίαιτα πολλές φορές. Εκεί μπορεί να υπάρχει δηλαδή το ερέθισμα, όπου δημιουργώντας αυτή τη στέρηση να ανακοινηθούν κάποια ζητήματα και να έρθουν στην επιφάνεια. Αλλά η σχέση με την τροφή δεν αφορά την τροφή, αφορά τη σχέση με τον εαυτό μας, τη σχέση με το σώμα μας, την δική μας αυτοεκτίμηση και φυσικά το πώς έχουμε διδαχθεί να καταπραίνουμε το συναίσθημα, να το ρυθμίζουμε, να καθησυχάζουμε τον εαυτό μας. Και ποιοι είναι αυτοί που μας διδάσκουν? Οι γονείς. Έτσι, και όχι μόνο με την διδαχή τους, αλλά και με την μίμηση. Το να μπορούμε να βλέπουμε δηλαδή γονείς οι οποίοι να είναι φροντισμένοι οι ίδιοι τους, να είναι σε καλή κατάσταση, να μπορούν οι ίδιοι τους να ρυθμίσουν το συναίσθημα. Και έτσι ένα παιδί εκπαιδεύεται αυτόματα στο πώς να μπορεί να ρυθμίσει το συναίσθημά του, το πώς να το εκφράσει, το πώς να το διαχειριστεί, χωρίς να χρειάζεται να το φάει. Αυτό είναι κάτι που αναφέρεται και μέσα στο βιβλίο, το ότι η προτροπή που μας δίνεις να γίνουμε εμείς οι φροντιστικοί γονείς του εαυτού μας. Ό,τι πρότυπα, ό,τι συμπεριφορές πήραμε από τους γονείς μας, δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε, τα έχουμε... Είναι εργοστασιακή ρύθμιση. Έτσι, είναι εργαστηριακή ρύθμιση. Να φτιάξουμε και άλλες ρυθμίσεις. Σωστά. Μπορούμε και θέλει εκπαίδευση γι' αυτό. Και η εκπαίδευση είναι κατά βάση και οι πληροφορίες. Χρειαζόμαστε έναν εκπαιδευμένο διατροφολόγο, ο οποίος θα μας πει τι σημαίνει φροντίδα. Είναι η στέρηση φροντίδα, είναι το να καταπιέζω το σώμα μου για να γίνει τα χ κιλά ή το να τρώω τις ψιθερμίδες, είναι αυτό φροντίδα. Οπότε χρειάζομαι την παρέμβαση της πληροφορίες και από εκεί πέρα χρειάζομαι να μάθω να αφουγκράζομαι όλα τα ιδιοδεκτικά ερεθίσματα τα οποία δεν έχω εκπαιδευτεί να ακούω. Την πείνα μου, τον κορεσμό της πείνας μου, το συναίσθημα, τον λόγο που υπάρχει αυτό το συναίσθημα. Αυτή η συναισθηματική νοημοσύνη, όπως είπες, όταν λέμε ότι κάποιοι άνθρωποι την έχουν αυτόματα, είναι το ότι την έχουν διδαχθεί. Προέρχονται από μια οικογένεια που ο καθένας μπορούσε ατομικά να κατανοήσει, να αφουγκραστεί το συναίσθημά του και να το εκφράσει στη σωστή του ένταση. Έτσι, δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε συναίσθημα, σημαίνει ότι είναι τόσο ρυθμισμένο
που μπορεί να εκφραστεί σωστά, μη επιθετικά. Ότι μπορώ να κρατήσω το συναίσθημα, δεν χρειάζεται να το εκτονώσω αυτή τη στιγμή, μπορώ να το κρατήσω, να το ανεχτώ. Να το ανεχτώ. Και φυσικά να μπορώ να διακρίνω το συναίσθημά μου αν προέρχεται από το παρελθόν ή από το παρόν. Για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν οριοθετείται, δεν έχει εκπαιδευτεί στο πώς να βάζει όρια στους τρίτους, πολύ συχνά αντί να εκφράσει την ενόχλησή του, τον θυμό του, την απογοήτευσή του, μπορεί να την καταναλώσει. Οπότε λοιπόν θα πω σε αυτό ότι για μένα στην καρδιά της διατροφικής αυτοφροντίδας είναι η συναισθηματική αφούγκραση και ρύθμιση. Δεν σημαίνει ότι δεν έχω συναισθήματα, δεν σημαίνει ότι τα συναισθήματά μου είναι υπό έλεγχο, σημαίνει ότι τα ανέχομαι και τα κατανοώ. Πώς προέρχονται, γιατί προέρχονται. Τα συνειδητοποιώ με κάποιον τρόπο. Έχω επίγνωση. Έχω συναισθηματική επίγνωση. Είμαι ενσυνείδητα στο παρόν μου και κατανοώ. Οπότε μπορώ να τον χειριστώ ή να τον περιέχω μάλλον καλύτερα αυτό το θυμό ή το οποιοδήποτε συναίσθημα το οποίο μπορεί να νιώθω, χωρίς να χρειάζεται να το εκφράσω στην τροφή. Πολλές φορές τον εκφράζω στην τροφή, ώστε η ψυχική δυσφορία η οποία νιώθω να εκφραστεί στο σώμα. Έτσι, να φτάσω, όπως το έχεις πει Βαγγέλη, στο να πονάει το σώμα μου από την τροφή. Έτσι, να φτάσω δηλαδή, αντί να βιώνω το συναισθηματικό πόνο, να το βιώνει το σώμα μου. Γιατί δεν έχω άλλον τρόπο να συνδεθώ με τον πόνο μου. Δεν έχω άλλον τρόπο να συνδεθώ με τον πόνο μου. Αλλά κάποιες φορές τα πράγματα είναι και άλλα ζητήματα μπορεί να υπάρχουν. Όπως για παράδειγμα, το να έχω μια καθημερινότητα η οποία δεν έχει ειδονή. Έτσι, αν έχω μια συναισθηματική εξουθένωση, ναι, δεν ευχαριστιέμαι, δεν βρίσκω νόημα, δεν απολαμβάνω. Και αν δεν απολαμβάνω κάτι άλλο μέσα στην ημέρα μου, τι είναι πιο εύκολο? Είναι προσβάσιμο. Είναι προσβάσιμο. Και θα μου δώσει μια αίσθηση ικανοποίηση στιγμιαία μεν, αλλά μια ειδονή την οποία δεν φρόντισα να πάρω μέσα στην υπόλοιπη μέρα μου. Ναι, από κάτι άλλο και κάτι άλλο. Είτε αυτό είναι η φροντίδα του εαυτού μου, του σώματός μου, της κίνησής μου, έτσι. Είτε είναι η κοινωνική μου φροντίδα, οι σχέσεις, έτσι. Οπότε προφανώς και είναι μια εύκολη αντικατάσταση. Δεν είναι στην ουσία αντικατάσταση σε βάθος, έτσι, αλλά ας πούμε ότι είναι ένας αντιπερισπασμός. Σε ακούμε με μεγάλη χαρά. Να συνεχίσουμε μερικές ερωτήσεις, να δούμε αν εξακολουθεί το θέμα να αφορά εδώ τους ανθρώπους και αυτούς που θα μας ακούσουν. Λοιπόν. Πώς ξέρω αν είμαι παρορμητικός στο φαγητό? Αν δω μυρίζω ένα φαγητό, το θέλω αυτομάτως. Δυσκολεύομαι να αφήσω φαγητό στο πιάτο μου, ακόμα και αν έχω χορτάσει. Όταν το φαγητό είναι νόστιμο, χάνω τον έλεγχο, ακόμη και αν είμαι καλά συναισθηματικά. Πολλές φορές τρώω γρήγορα. Κάποιες φορές έχω χορτάσει με τα ορεκτικά και όταν έρχεται το κύριο πιάτο, είμαι ήδη χορτάτος. Κάθε μέρα και σε κάθε γεύμα δυσκολεύομαι να σταματήσω όταν χορταίνω. Κάθε γεύμα μου είναι λίγο μεγαλύτερο από ό,τι θα ήθελα. Μου αρέσει το καλό φαγητό και δεν κάνω εύκολα εκπτώσεις στη γεύση. Τι θα λέγατε? Εδώ βλέπουμε το προφίλ ενός ανθρώπου που είναι πιο παρορμητικός, έτσι. Εδώ δεν βλέπουμε μοτίβο στο συναίσθημα ακριβώς όπως το έχουμε τοποθετήσει εδώ με την κυρία Γελαλάκη. Δηλαδή δεν είναι θύμωσα και έφαγα, είναι το πιο παρορμητικό στυλ, έτσι, το οποίο πάλι την ορμή την βάζω στα συναισθήματα, ότι δεν μπορώ να την χαλιναγωγήσω την ορμή, δεν μπορώ να τη ρυθμίσω. Και βλέπουμε εδώ ένα προφίλ όπου κάθε γεύμα μου ξεφεύγει. Φαντάζομαι, ας πούμε και στο γραφείο σας, θα βλέπετε διαιτώμενους οι οποίοι βλέπετε να ξεφεύγουν σε κάθε γεύμα ή θέλουν κάθε γεύμα να είναι νόστιμο. Και το πρωινό πρέπει να είναι νόστιμο και το δεκατιανό και το μεσημεριανό. Μπράβο. Και χωρίς εκπτώσεις, ναι. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ένα διαφορετικό διατροφικό προφίλ και η ορμή είναι και αυτό ένα συναίσθημα, το οποίο δεν έχουμε μάθει να το ανεχόμαστε. Δηλαδή, πολλές φορές, ας πούμε, προτείνω σε πελάτης μου
να διερευνήσουμε αυτή την ορμή, να μείνουμε με αυτή την ορμή, να την κατανοήσουμε, να δούμε πώς θα κορυφωθεί και πότε θα αρχίσει να μειώνεται. Γιατί η ορμή στο φαγητό δεν είναι πείνα. Η πείνα είναι βιολογική, είναι στο στομάχι, είναι κάτι διαφορετικό. Η ορμή είναι πολύ συγκεκριμένη. Θέλω να φάω αυτό. Δεν θέλω να φάω φασολάκια. Έτσι. Θέλω να φάω αυτό. Είναι κάτι άλλο η παρορμητική κατανάλωση φαγητού. Να συμπληρώσω ότι η ορμή προς το συναισθηματικό φαγητό έχει ονοματεπώνυμο. Και έχω αναφέρει το παράδειγμα της Λίλα Πάουζε. Αν θυμόσαστε τον Κοντογιαννίδη που έλεγε την ανοίγω, λιώνει στο στόμα, τη δαγκώνω και πεθαίνω. Και εδώ συχνά έχει να κάνει και με το γεγονός ότι τρόφιμα τα οποία είναι πάρα πολύ επεξεργασμένα, τρόφιμα τα οποία έχουν ειδικές συνταγές σε ζάχαρη, αλάτι και ενισχυτικά γεύσεις, μπερδεύουν τον εγκέφαλο και η διαφήμιση που έλεγε ότι ποτέ δεν μπορώ να φάω μόνο ένα, έτσι, είναι αυταπόδεικτο. Εμένα όταν μου φέρουν πατατάκια όταν κάθομαι κάπου να πιω ένα ποτό, κύριε ξενοφών, τι κάνω? Τα επιστρέφω πίσω, γιατί δεν μπορώ να φάω μόνο ένα. Δεν ευθύνομαι εγώ, έτσι. Και επειδή υπάρχουν και βαθύτερες αιτίες που κάποιο άτομο μπορεί να υπάρχει συναισθηματική κατανάλωση, θέλω να διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα, να πάω πολύ πίσω, και όπως γράφεται εδώ, όταν ένα βρέφος γεννιέται δεν έχει αίσθηση του σώματός του. Δεν μπορεί να αντιληφθεί το εγώ του, ούτε να το διαχωρίσει από το φροντιστή του. Αντιλαμβάνεται όμως τις σωματικές του ανάγκες, ότι πεινάει, ότι κρυώνει, ότι νηστάζει κτλ. Αν αυτές οι ανάγκες δεν καλύπτονται στην ώρα τους, το βρέφος βιώνει αναστάτωση και η αναστάτωση σημαίνει δυσφορία. Αργότερα όταν βρέφος γίνει 6 μηνών θα κατανοήσει το διαχωρισμό του από τους άλλους. Εφόσον έχει ένα φροντιστή που καλύπτει τις ανάγκες του, σταδιακά θα νιώσει ασφάλεια και θα ανέχεται περισσότερη καθυστέρηση στη ματαίωση της επιθυμίας του. Δηλαδή, ένα μωρό που πεινάει μπορεί να περιμένει για λίγο βλέποντας τη μητέρα να παρασκευάζει το γάλα. Έχει δηλαδή νιώσει σιγουριά και ασφάλεια ότι εν τέλει η ανάγκη θα καλυφθεί και συνεπώς αντέχει μια μικρή ματαίωση. Όταν ο γονιός δεν είναι σε θέση να καλύψει συναισθηματικές ανάγκες παρά μόνο σωματικές, τότε το παιδί δεν εκπαιδεύεται πώς να καθησυχάσει το συναίσθημά του. Η απουσία του τρυφερού αγγίγματος, η έλλειψη συναισθηματικής επαφής και η συναισθηματική παραμέληση οδηγούν σε συναισθηματικές δυσκολίες. Δηλαδή το παιδί δεν μαθαίνει να είναι σε επαφή με το σώμα του και με τις δικές του συναισθηματικές ανάγκες. Και επειδή αυτές δεν αναγνωρίζονται και δεν καλύπτονται, τα συναισθήματα προκαλούν δυσφορία και πρέπει να εκφραστούν με τον μόνο τρόπο που γίνεται κατανοητά, δηλαδή με τη σωματοποίηση. Μια μορφή σωματοποίησης είναι και η κατανάλωση παραπάνω φαγητού, καθώς η συναισθηματική δυσφορία μετακινείται από την ψυχή στο σώμα. Δεν φταίμε εμείς, έτσι. Δεν είναι θέμα ευθύνης, γιατί και οι γονείς προέρχονται ίσως από άλλους γονείς που με είχαν παρόμοια τραυματικά βιώματα, σωστά. Οπότε δεν είναι το νόημα το να μεταθέσουμε και να πούμε εντάξει δεν είναι. Είναι ευθύνη μου ως ενήλικας να κατορθώσω αυτό που είπε εδώ η κυρία Γιαλελάκη, να γίνω ένα υποκατάστατο γονέα. Τη φροντίδα την οποία ίσως δεν έχω εκπαιδευτεί να δίνω στον εαυτό μου και στο σώμα μου, να εκπαιδευτώ να τη δίνω στο παρόν. Και αυτό σημαίνει να διερευνήσω τη σχέση μου με την τροφή. Εγώ παρατηρώ πολύ συχνά ανθρώπους που με το που ξεκινάμε και λέμε για διατροφική φροντίδα να υπάρχει μια αναστάτωση. Γιατί ο μόνος τρόπος που έχουν μάθει τη διατροφική φροντίδα να είναι κάτι στερητικό ή κακοποιητικό και γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντική και η ταυτόχρονη διατροφική παρέμβαση. Δηλαδή να μπορέσει ένας άνθρωπος να γίνει και γονέας και διατροφολόγος του εαυτού του και φροντιστής και όλα. Να μάθει δηλαδή να παρέχει στον εαυτό του πιθανώς και όλα όσα δεν πήρε. Το απόσπασμα που διάβασες νομίζω τα περιείχε όλα λίγο πολύ, όλες μου τις θέσεις. Από εκεί και πέρα αυτό που έχω κάνει σε αυτό το βιβλίο είναι το ότι έχω κατηγοριοποιήσει κάπως τα εμπόδια τα οποία
υπάρχουν σε σχέση με την τροφή. Βεβαίως. Το αφήσω εδώ. Όχι, εσύ. Λοιπόν. Να μιλήσουμε για τα κεφάλαια του βιβλίου. Ωραία. Λοιπόν. Κεφάλαιο 1. Το εμπόδιο της δυσκολίας κατανόησης συναισθημάτων. Τι θα βρει κάποιος? Ακριβώς, ξεκινάμε με αυτό, ότι πρώτα απ' όλα χρειάζεται να κατανοώ το συναίσθημά μου. Να μπορώ να το αφουγκραστώ και να μπορώ να το βάλω σε λέξεις. Νιώθω αυτό, επειδή έγινε εκείνο. Έτσι, να έχω επίγνωση. Αν δεν έχω επίγνωση του συναισθήματος, αυτό το οποίο νιώθω είναι θολό και γίνεται πάρα πολύ σωματικό. Νιώθω δυσφορία. Και είπαμε, το φαγητό λειτουργεί κατρευναστικά. Οπότε όταν νιώθω δυσφορία και δεν μπορώ να την ονοματίσω, να την αναγνωρίσω, να την τακτοποιήσω στο μυαλό μου, ναι, είναι πάρα πολύ πιθανό να χρησιμοποιήσω την τροφή. Οπότε ξεκινάμε με τη συναισθηματική επίγνωση. Το εμπόδιο του συναισθηματικού μουδιάσματος. Λοιπόν, το μούδιασμα είναι όταν χρησιμοποιώ την τροφή για να καπακώσω όλα όσα νιώθω. Κάποιες φορές το λέμε οι ψυχολόγοι και μόνωση. Έτσι, σαν να αποκτώ μία μόνωση στο συναίσθημά μου και να είμαι καλά. Είναι οι άνθρωποι που μπορεί να μου πούνε όχι, εγώ δεν νιώθω ποτέ θυμό. Ποτέ θυμό, δεν νιώθω τίποτα. Αυτό όμως σημαίνει, γιατί είναι λογικό ότι βιώνουμε όλα τα συναισθήματα. Αν φιλτράρω ένα συναίσθημα, φιλτράρω και τα άλλα. Σε όλα μπορεί να είμαι πιο μουδιασμένη. Βεβαίως. Δεν μπορώ να επιλέξω. Είναι σαν να έχω καπακώσει το συναίσθημά μου, οπότε δεν έχω πρόσβαση σε αυτό. Και χάνω ένα σωρό πληροφορίες, γιατί το συναίσθημα είναι πληροφορίες. Αν κάποιος με θυμώνει, σημαίνει ότι κάτι γίνεται εδώ και πρέπει να οριοθετηθώ. Είναι ο τρόπος που το συναίσθημα μου δείχνει ότι κάτι γίνεται. Το εμπόδιο της αποφυγής του άγχους. Για αυτούς που δεν είναι πολλοί. Stress eating. Λοιπόν, το στρες φέρνει βιοχημικές αλλαγές. Και όταν δεν μπορώ να το ρυθμίσω το στρες, λειτουργεί πολύ καλά η τροφή, δυστυχώς, ως αγχολητικό. Κάποιες φορές συνειδητά, κάποιες φορές μη συνειδητά. Δηλαδή, το λίπος με τη ζάχαρη και τον υδατάνθρακα έχει αυτή την κατευναστική δράση απάνω μας. Άρα υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι ακριβώς επειδή δεν ξέρουν πώς να αντιμετωπίσουν, πώς να ρυθμίσουν αυτήν την αίσθηση άγχους που έχουν, χρησιμοποιούν το φαγητό. Διερευνώντας, μπορεί να διαπιστώσουμε ότι το στρες προέρχεται επειδή υπάρχουν πολλά πράγματα στη ζωή που χρειάζεται να ρυθμιστούν. Δηλαδή, μέσα από το να τρώω, χρησιμοποιώ το φαγητό σαν αγχολητικό και έτσι δυσκολεύομαι να ρυθμίσω όλα όσα πρέπει να ρυθμίσω στη ζωή μου για να έχω μια όμορφη καθημερινότητα. Έτσι βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να δουλεύουν 10 ώρες, 12 ώρες και ως αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ λογικό μετά να τρώω για να μπορέσω να ηρεμήσω το σώμα μου. Το εμπόδιο του θυμού με όσους πιέζουν για ένα αδύνατο σώμα. Εδώ είναι που πάντα λέω, ας πούμε, και στους γονείς όταν έρχονται στο χώρο μου, ότι δεν συζητάμε για τα κιλά με ένα παιδί. Δεν συζητάμε για διατροφή περιοριστική. Κάποιες φορές, όταν έχω πιεστεί τόσο πολύ μακρόχρονα, κοινωνικές πιέσεις, πιέσεις μέσα από την οικογένεια, του πώς πρέπει να είναι, του πώς πρέπει να είναι το σώμα μου, πολλές φορές παρατηρώ ότι κάποιοι άνθρωποι, ενώ ένα κομμάτι τους μπορεί να θέλουν να χάσουν κιλά, ένα άλλο κομμάτι τους να λέει ότι όχι, θέλω οι άλλοι να με αποδεχθούν με τα κιλά. Θέλω επιτέλους να νιώθω ότι δεν χρειάζεται να αποδείξω κάτι, διότι το ζήτημα με τα κιλά είναι ότι γίνεται και ένα κοινωνικό θέμα. Έτσι, είναι ένα κοινωνικό θέμα. Οι άλλοι μπορεί να μου ασκήσουν κριτική ή να μου επιτεθούν. Οπότε πολλές φορές, ενώ ξεκινάω μια διατροφή και ο συνειδητός με αυτός λέει ναι, θέλω να φροντιστώ, θέλω να κάνω κάτι γι' αυτό, ένα κομμάτι μου μπορεί να θέλει να αντισταθεί σε αυτό.
θέλω να πω σκέψεις εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν είναι ο χώρος έτσι να τις μοιραστώ εδώ. Το ξεχώρισα αυτό το κομμάτι στο βιβλίο όταν το συνάντησα, το πώς τελικά ενώ μπορεί να λέω ότι θέλω να φροντίσω το σώμα μου, ακόμα και αυτό που λες, το να μειωθεί το βάρος, να χάσω κιλά, μετά σαν ένας έφηβος, σαν μια έφηβη επαναστάτρια θα πω ότι όχι, θέλω να με αποδεχτείς όπως είμαι, εγώ θα παραμείνω σε αυτή την κατάσταση γιατί επαναστατώ, κάνω την επανάστασή μου χρησιμοποιώντας το σώμα μου, όπως πάρα πολύ ωραία το αναφέρεις, το σώμα δεν είναι, το φαγητό δεν είναι για να κάνω την επανάσταση, το σώμα είναι το σώμα, το φαγητό είναι το φαγητό. Και κάπως μου ανοίγεται έτσι ένας δικός μου εσωτερικός διάλογος, πώς αυτό που μόλις αναφέρεις, το ότι θέλω να με αποδεχτείς με τα κιλά μου, με τα κιλά που είμαι και με όλα αυτά, επιτρέψτε μου να πω με μια προβληματική σχέση με την τροφή, θέλω να με αποδεχτείς με αυτό και δεν θέλω τελικά να αλλάξω, πώς μπορεί να συνδέεται με την τάση, με το κίνημα του υγεία σε οποιοδήποτε νούμερο, έτσι, δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις, ναι. Που θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο, είναι πολύ σημαντικό το ότι φεύγουμε, αποδεχόμαστε τη διαφορετικότητα στο σώμα, αλλά κάποιες φορές μπορεί να είναι και παρακινδυνευμένο το να παραμένω σε μια κατάσταση που μπορεί να με επιβαρύνει, βάζοντας το σώμα μου ως μέσο επανάστασης σε κάτι κατεστημένο που θέλω να καταρρεύσει. Έχεις πολύ δίκιο το ότι υπάρχει μια επικινδυνότητα σε αυτό. Καταρχήν, όπως είπα πριν, υπάρχει ένα κομμάτι μου που είναι συνειδητό και ένα κομμάτι μου που δεν είναι συνειδητό. Σίγουρα ένας άνθρωπος που έχει παραπανήσια κιλά μπορεί να είναι απόλυτα υγιής. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή, εξαρτάται φυσικά από το βαθμό παχυσαρκίας ή... Μπορεί να είναι κάποια κιλά παραπάνω, αλλά επειδή ασκείται, τρέφεται σωστά και έχει και ένα καλό οικογενειακό και κοινωνικό κύκλο, να είναι πολύ πιο υγιής από τον οποιοδήποτε αδύνατο. Ακριβώς, έτσι. Γιατί πάντα καταλήγει στο τι βάζω στο πιάτο μου και πώς... Οπότε το σημαντικό είναι ακριβώς να γίνει αυτή η αποσύνδεση, ότι το σώμα είναι το σώμα και πρέπει να βρω πώς μπορώ να ρυθμίσω την τροφή μου, να ισορροπήσω σε κάποια κιλά, άσχετα το ποια είναι αυτά τα κιλά, το ποια είναι κοινωνικά τα αποδεκτά κιλά, δεν μας νοιάζει, σε κάποια κιλά που να είμαι υγιής και να είμαι καλά με τον εαυτό μου και ταυτόχρονα να μπορώ να νιώθω καλά με την ταυτότητά μου. Οπότε λοιπόν και το συνειδητό μου και το ασυνειδητό μου να μην έχουν διαμάχη, έτσι, να είναι πολύ ξεκάθαρη η στάση μου εδώ. Το είπες πολύ ωραία ότι γίνεται ίσως ένας άνθρωπος έφηβος εκείνη την ώρα και επαναστατεί. Και το ερώτημα είναι σε ποιον επαναστατείς? Γιατί δεν είσαι πια έφηβος. Άρα αυτός στον οποίο επαναστατείς στην πραγματικότητα είναι ο δικός σου εσωτερικός επικριτικός εαυτός. Είναι το κομμάτι σου που είπε όχι, θα πρέπει να χάσεις κιλά και θα πρέπει να είσαι έτσι και θα πρέπει να είσαι αλλιώς, και μετά βγαίνω το βράδυ και λέω θέλω επιτέλους να είμαι ελεύθερος. Και να συμπληρώσω εδώ πέρα ότι ο επικριτικός, η επικριτική φωνή, αυτό που λέει το συνεχίζει πέρα από το όχι πρέπει να χάσεις κιλά, γιατί διαφορετικά δεν αξίζεις. Γιατί διαφορετικά δεν είσαι ελεύθερος να κάνεις αυτά που σου αξίζουν στη ζωή σου, αυτά που θέλεις. Δεν είσαι σε θέση να φροντίσεις τις ανάγκες σου. Είναι συνδέω την αυτοαξία μου, την ταυτότητά μου με τα κιλά. Και πολλές φορές γίνεται το ερώτημα, δηλαδή άμα χάσω κιλά αξίζω παραπάνω και άμα βάλω κιλά μετά αξίζω λιγότερο, δηλαδή στα πόσα κιλά αξίζω παραπάνω ή λιγότερο, πώς τα μετράμε αυτά. Οπότε το σημαντικό είναι να μπορέσει να γίνει η αποσύνδεση. Εγώ είμαι η Νικολίνα. Η Νικολίνα έχει την ίδια αξία. Δεν εξαρτάται από τα κιλά. 5 πάνω, 5 κάτω, οτιδήποτε. Έτσι. Αλλά... Δεν εξαρτάται η αξία σου από το τι έφαγες στο προηγούμενο γεύμα και τι πρόκειται να φας στο επόμενο γεύμα, έτσι.
ή πόσο έφαγες. Σωστά. Και γι' αυτό είναι ότι πολλές φορές δεν καταφέρνουμε να αλλάξουμε μία συμπεριφορά, γιατί υπάρχει αυτή η κριτική. Ενώ το να μπορέσω να δω και να προσαρμόσω την καθημερινότητά μου και να πω τι είναι αυτό το οποίο με δυσκολεύει, τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να αλλάξω, τι γίνεται μπροστά σε αυτά τα πατατάκια που λέει εδώ ο κύριος Ζουμπανέας. Ας βάλουμε τα πατατάκια μπροστά μας. Τι ακριβώς γίνεται εδώ, τι συμβαίνει, και θα δούμε ότι όσο πιο έντονη είναι η ορμή, συνήθως τόσο πιο έντονη είναι η επικριτικότητα. Δηλαδή είναι σαν η ορμή να τρέχει να αρπάξει το πατατάκι πριν με πιάσει ο επικριτικός μου εαυτός, ο δικός μου επικριτικός εαυτός. Μου θυμίζει ένα εκρεμές, όπως όσο πάει το εκρεμές από τη μία πλευρά, αν είναι αυτό που λες, δηλαδή μεγάλη επικριτικότητα, μεγάλη αντίδραση, μεγάλη παρόρμηση μάλλον μετά. Όσο η επικριτικότητα είναι μικρή, μετριασμένη, μειώνεται, τόσο και η παρόρμηση. Ναι, και ότι τα πατατάκια αυτά μπορώ να τα έχω. Είναι οκ. Όπως το είπες, δεν είναι συνδεδεμένα με την αυταξία μου. Είμαι ο ίδιος άνθρωπος. Είτε έφαγα σαλάτα, είτε έφαγα πατατάκια. Και κάποιες φορές μπορεί να χρειάζεται να φάω σαλάτα με πατατάκια για να μπορέσω να κάνω ακριβώς αυτή την απενεχοποίηση και να νιώθω καλά με τον εαυτό μου. Περί της αυτοκριτικής. Όχι. Ότι όμορφοι και εγωιτευτικοί είναι οι χαρούμενοι και οι χαμογελαστοί άνθρωποι, όχι οι αδύνατοι. Έτσι, βάλτε το καλά στο μυαλό σας. Ελκυστικός είναι ο άνθρωπος που είναι χαρούμενος με το σώμα του. Είναι ένα από τα podcast τα επόμενα, όπου Νικολέτα πάλι νομίζω έχουμε ένα κορίτσι με αρκετά κιλά παραπάνω, το οποίο για φέτος, βέβαια με θεραπεία που κάνουμε, έτσι, για πρώτη φορά πήγε, έκανε τα μπάνια της, ήταν χαρούμενη, έκανε εκδρομές, κάτι που μέχρι πέρυσι ούτε καν σκεφτόταν να το διανοηθεί να πάει στη θάλασσα. Και κάτι που μοιράστηκα μαζί σου πριν λίγες ώρες, δεν ξέρω αν το έχω πει εσένα Νικολέτα, μια κοινή μας θεραπευόμενη, η οποία ένα χρόνο μετά που ερχότανε στο γραφείο, είναι το podcast της επόμενης Κυριακής που θα ακούσετε, στο Ποτέ την Κυριακή Δίαιτα, είπε την φοβερή φράση ότι για πρώτη φορά αυτό το καλοκαίρι δεν ήθελα να κάνω ένα υπερφαγικό επεισόδιο, γιατί δεν μου έλεγε πια τίποτα. Πόσο σημαντικό είναι δηλαδή μέσα από... Γιατί υπάρχει θεραπεία τελικά, απλώς χρειάζεται μια συγκεκριμένη διαδικασία, κανένας δεν θεραπεύεται από τη μια μέρα στην άλλη, ότι όντως ένας άνθρωπος μπορεί να φτάσει στο σημείο να πει δεν θα το κάνω γιατί δεν μου χρειάζεται. Ναι, το σκέφτηκε να το κάνει. Ναι, το σκέφτηκε να το κάνει. Σε δεύτερη σκέψη συνειδητοποίησε ότι δεν έχει νόημα. Επειδή θα μας να κάνουμε τον επίλογο σιγά σιγά και να διαβάσω από το οπιστόφυλλο για να ανακεφαλαιώσουμε και λίγο όλα αυτά που είπαμε, ότι η υπερκατανάλωση τροφής είναι ένδειξη ότι ίσως αποσυνδέεσαι από τον εαυτό σου τρώγοντας, ότι ίσως βιώνεις εσωτερικό συναισθηματικό κενό, το οποίο γεμίζει με φαγητό. Τα κιλά είναι απλώς κιλά και ορίζουν απλώς ένα σωματότυπο. Η υπερφαγή όμως είναι μια συμπεριφορά άσχετη με το βάρος, άσχετη με την πείνα, άσχετη με την επιθυμία του φαγητού. Είναι μια ένδειξη παρορμητικής συμπεριφοράς στην κατανάλωση φαγητού. Είναι σημάδι ότι χρειάζεται να προχωρήσεις σε πιο ουσιαστικές αλλαγές στη σχέση σου με τον εαυτό σου, να μην πω και με το περιβάλλον σου. Για να ξεπεράσεις τα εμπόδια αυτά, θα πρέπει να αποκτήσεις επίγνωση των προσωπικών σου εμποδίων, να δαμάσεις την ορμή στο φαγητό, να μάθεις να αφουγκράζεσαι και να κατανοείς τη συναισθηματική σου πείνα, να αναγνωρίζεις τι εμποδίζει τη φροντίδα σου, τη φροντίδα που έχεις εσύ επιλέξει συνειδητά να προσφέρεις στον εαυτό σου. Να μπορέσεις να γίνεις πιο αποτελεσματικός στους δικούς σου τροφικούς στόχους και να νιώθεις περισσότερη αποδοχή για τον εαυτό σου και το σώμα σου. Οι τεχνικές που συνοδεύουν αυτό το βιβλίο θα σε οδηγήσουν σε μια καθημερινότητα με σωστή τροφική φροντίδα. Το βιβλίο προσφέρει κατανόηση, εργαλεία και ιδέες για όσους δυσκολεύονται στον έλεγχο της τροφής τους, καθώς και για επαγγελματίες που ασχολούνται με την διαταραγμένη συζήτηση, όπως διαιτολόγοι, ψυχολόγοι, ψυχίατροι. Κωνσταντίνε, πόσες φορές το έχεις διαβάσει το βιβλίο? 3 φορές. Μπράβο. Έτσι. Νικολίνα, θες να πεις κάτι? Πες. Ναι.
Που ανέφερες τώρα από το πιστόφυλλο, πόσο σημαντικό είναι να μην είναι κριτήριο για την διαταραγμένη, για την πειραγμένη διατροφική συμπεριφορά η εικόνα του ατόμου, δηλαδή τα κιλά. Να μην θεωρούμε δηλαδή ότι αυτό που συζητάμε απόψε αφορά, η συναισθηματική διατροφή αφορά άτομα με λιγότερα ή περισσότερα κιλά από αυτό που κάποιος θα όριζε ως φυσιολογικό, αλλά είναι κάτι που αφορά, μπορεί να αφορά όλους τους ανθρώπους ανεξάρτητα από το σωματικό τους βάρος. Και αξίζουν την θεραπεία και αξίζουν να βγουν από αυτό αντί να εγκλωβίζονται μέσα σε μια εικόνα που παραπλανεί ουσιαστικά τους άλλους και δεν αφήνει το περιθώριο για αλλαγή. Έτσι είναι. Και πάρα πολύ συχνά το ότι δεν έχω καλή εικόνα σώματος, ότι δεν νιώθω καλά με το σώμα μου, είναι σημαντικό συστατικό μιας σύντησης με προβλήματα. Ότι γιατί δεν νιώθω το σώμα μου, αποφεύγω δραστηριότητες που θα με κάνουν να νιώσω καλά, αποφεύγω να εκτεθώ, αποφεύγω να ρισκάρω, οπότε μετά όλο και πιο ανειδονική γίνεται η καθημερινότητά μου. Το που είπε ο Βαγγέλης τώρα για την κυρία, με χαροποίησε ιδιαίτερα το ότι αποφάσισε να ζήσει τη ζωή της με το σώμα της. Το καλοκαίρι. Έτσι, ναι, να απολαύσει το καλοκαίρι της. Υπέροχο. Πόσα καλοκαίρια μπορεί να έχει χάσει. Πολλά στο διαβεβαιώ. Λοιπόν, να προχωρήσουμε αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, θέλει να πει κάτι, την άποψή του. Θα ήθελα να πω σχετικά με το βιβλίο, το οποίο το έχω διαβάσει 2 φορές και ακόμη δεν... Κανείς δεν το διαβάζει μία φορά. Θα σας βάλω διαγώνες. Σαν τα πατατάκια. Ακριβώς αυτό θα έλεγα τώρα, ότι δεν ήταν αρκετές οι 2 φορές, γιατί παρατήρησα ότι ακόμη και τη δεύτερη φορά είχε κάτι διαφορετικό να μου πει αυτό το βιβλίο. Δηλαδή, εντοπίζω και με βάση τις ερωτήσεις που είπατε πριν, δικά μου κομμάτια, τα οποία σίγουρα με είχαν δυσκολέψει στο παρελθόν, είτε σε σχέση με τον εαυτό μου, είτε σε σχέση με το φαγητό, και παρατηρώ πως από το σημείο Α μπορεί να έχω φτάσει σε ένα σημείο Β και δεν είναι τόσο απλό όσο ακούγεται. Υπάρχει μια διαφορετική, υπάρχει μια πορεία σε αυτό. Και σίγουρα, ναι. Θα διακόψω λίγο την Κέλλη, να πω ότι φαίνεται ότι δεν υπάρχει σύντομος δρόμος. Δηλαδή είναι μια πορεία που χρειάζεται να περάσεις από όλα τα βήματα. Και όλοι αγαπάμε τους σύντομους Ναι, δρόμους, αλλά ναι, δεν κόβεις, δεν γίνεται να κόψεις. το οποίο δεν είναι κακό. Ναι. Είναι κομμάτι της αυτογνωσίας. Ο μακρύς Το ο να δρόμος. θέλεις. Ηθάκι. Ναι, ναι, όχι, πολύ σωστά με βοήθησε με βοήθησες με αυτό που Νικόλετα. Αυτό ήθελα να πω, ότι αυτό που θέλει να μας πει το βιβλίο είναι ότι πράγματι ο δρόμος δεν είναι σύντομος, αλλά είναι ένα όμορφο ταξίδι που μπορεί να μας βγάλει κάπου που ούτε εμείς οι ίδιοι δεν το φανταζόμαστε. Αυτό. Υπέροχο, ναι. Είναι ένα ταξίδι το οποίο απαιτεί εμβάθυνση, απαιτεί παραπάνω αυτογνωσία. Η σχέση με το φαγητό είναι πάρα πολύ προσωπική. Κάθε ένας χρησιμοποιεί το φαγητό πολύ διαφορετικά. Οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που σε βοήθησε, γιατί και εμένα αυτή είναι η πρόθεσή μου, δεν μπορεί, όπως λέγει ο κ. Ζωντανές, να αντικαταστήσει τους θεραπευτές, αλλά είναι το να δώσεις κάποια ρεθίσματα ώστε ένας άνθρωπος να μπορέσει να εμβαθύνει παραπάνω. Οπότε, ευχαριστώ. Πολύ ωραίο. Θα έλεγα ότι είναι ένας πολύ ωραίος και συναισθηματικός οδηγός. Δηλαδή, στο να αναγνωρίσει κανείς τα συναισθήματά του. Δηλαδή, δεν είναι απαραίτητο κάποιος να θέλει να εστιάσει στο φαγητό.
και να διαβάσει αυτό το βιβλίο. Αν θέλει κάποιος να εστιάσει στο συναισθηματικό του κόσμο και να εντοπίσει κάποια κομμάτια, και σε αυτό θεωρώ ότι βοηθάει πάρα πολύ. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποιος άλλος που να θέλει να ρωτήσει κάτι, να πει. Κάποιος που να έχει διαβάσει το βιβλίο τουλάχιστον 3 φορές, να κάνει... Κωνσταντίνα, θες να πεις κάτι? Πες. Εγώ είμαι ευγνώμων για αυτό το βιβλίο και σαν θεραπεύτρια και σαν άνθρωπος με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Το ξαναδιαβάζω και το ξαναδιαβάζω. Παίρνω και ασκήσεις όπως σου είπα και προσπαθώ να τις χρησιμοποιήσω. Είναι πραγματικά ένας... Να πω το εξής. Λέει η Κωνσταντίνα ότι παίρνει ασκήσεις, αλλά δεν είναι ότι η τέχνη λέει, δεν κλέβεται, αντιγράφεται. Και η καλή θεραπευτική τέχνη αντιγράφεται. Έτσι. Θα σε ευχαριστήσουμε τέλος, τίποτα άλλο. Σε ευχαριστώ και χαίρομαι που βρίσκεσαι εργαλεία και ουσιαστικά αυτό είναι το ότι αυτό το βιβλίο είναι και για θεραπευτές όπως και εσύ, για να μπορέσεις να βοηθήσεις και άλλους ανθρώπους να βρουν τον δρόμο τους και να μπορέσουν να καταφέρουν μια διαπρακτική φροντίδα. Και με έχει βοηθήσει και εμένα πολύ προσωπικά, πάρα πολύ. Όλοι μας έχουμε τέτοια κομμάτια μέσα μας και όσον και νομίζουμε ότι τα έχουμε λύσει, ακόμα υπάρχουν πάντα σε όλους τους ανθρώπους. Όπως είπες, το φαγητό βοηθάει, έχει και τη συναισθηματική του πτυχή, οπότε όλους μας βοηθάει. Έχεις δίκιο ότι πάντα έχουμε πράγματα που έχουμε να δούμε παρακάτω. Ότι ας πούμε ότι αναπτυσσόμαστε, αλλά γύρω από το ίδιο κέντρο. Έχουμε το ίδιο κέντρο, οπότε πάντα βοηθάει. Δείχνει ότι έχω την κινητοποίηση να αναπτυχθώ κι άλλο. Οπότε μπράβο σου που το δουλεύεις, που προσπαθείς. Σε ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Κάποιος που να θέλει να πει κάτι ακόμα? Ωραία. Λοιπόν, να κλείσουμε. Να υπογράψεις και να ευχαριστήσεις. Να σε ευχαριστήσω για την παρουσίαση. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και την Νικολέτα Γιαλελάκη που ήταν εδώ μαζί μας. Λοιπόν, καλό υπόλοιπο και είσαι στη διάθεση του κοινού να υπογράψεις τα βιβλία σου. Ευχαριστούμε πολύ.